Είναι λήψη απόφαση περί αποδοχής των όρων σύναψης του επενδυτικού δανείου από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων για το έργο αναβάθμιση κολυμβητηρίου Ραφίνας. Ο κύριος Λοιπόν, Γαβρίλ. καλησπέρα σε όλους. Να πω δύο-τρία στοιχεία απλά για να ξέρουμε ότι συζητάμε με τα ίδια δεδομένα. Με τη νέα μελέτη έχει προκύψει το τελικό ποσό το οποίο θα πρέπει ο Δήμος να χρηματοδοτήσει για την ολοκλήρωση του έργου. Είναι μια τυπική διαδικασία που έρχεται σε συνέχεια της λήψης απόφασης για ανάγκη λήψης αυτού του δανείου και την ολοκλήρωση του σχετικού έργου. Οπότε σήμερα αυτό που ουσιαστικά ψηφίζουμε είναι η αποδοχή ή όχι των όρων του δανείου όπως αυτοί έχουν έρθει από το Ταμείο Παρακαταθήκων. Σήμερα πραγματικά πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχει μια αδυναμία από τους ίδιους πόρους να δεσμευτούν αυτά τα χρήματα. Δεν θα χρηματοδοτηθεί, δεν θα υπάρξει για τη μισθοδοσία ποσό ελεύθερο. Καταρχάς είμαι αντίθετος με το να ψηφίσουμε αυτό το θέμα και θέλω να πω στους δημοτικούς συμβούλους τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ότι δεν μπορώ να δεχθώ ότι είναι μια τυπική διαδικασία, όπως είπε ο κύριος Γαβρίλ, δεδομένου ότι η σύναψη δανείου, πόσο μάλλον για 10 χρόνια και για τέτοιο ποσό, δεν μπορεί να είναι τυπική διαδικασία. Είναι ουσιαστικότατη διαδικασία η οποία δεσμεύει το Δήμο μας και στη συγκεκριμένη φάση που βρίσκεται το Δήμος δεσμεύει την επόμενη δημοτική αρχή. Επομένως, δεν είναι τυπική διαδικασία. Η επόμενη δημοτική αρχή μπορεί να διαπραγματευτεί, να πω στο σώμα, ακόμα και τους όρους του δανείου. Θέλουμε κάτι για 10 χρόνια ή για 5 χρόνια ως δάνειο. Άρα είναι πολύ λογικό οποιαδήποτε σύμβαση, ειδικά δανειοδότηση και ειδικά για τέτοιο χρονικό διάστημα και ποσό, να έρθει με την επόμενη ανάληψη καθηκόντων του Δημοτικού Συμβουλίου από το 2024. Τώρα, το επόμενο που θέλω να πω είναι ότι εάν όντως, που καταλαβαίνω αυτό που λέει ο Δήμαρχος, ότι αυξάνονται οι λειτουργικές ανάγκες του Δήμου και δεν επαρκούν τα έσοδα του Δήμου. Εάν όντως δεν επαρκούν τα έσοδα, τότε δεν καταφεύγεις σε δανεισμό, γιατί αυτό είναι η αρχή καταστροφής της ελληνικής οικονομίας τα προηγούμενα χρόνια. Βρίσκεις τρόπο να εκλογικεύσεις τα έξοδά σου, να αυξήσεις τα έσοδά σου, να δημιουργήσεις ανταποδοτικές και αναπτυξιακές δραστηριότητες και να φτιάξεις πιο σωστά τα οικονομικά σου. Άρα εγώ δεν μπορώ να δεχθώ σαν επιχείρημα ότι αυξάνονται τα έξοδα του Δήμου, δεν επαρκούν, και την καταστροφολογία που ήρθε μετά ότι γι' αυτό το λόγο δεν θα μπορεί να πληρώσουμε τους υπαλλήλους και να είμαστε συνεπείς στις υποχρεώσεις μας. Το τρίτο έχει να κάνει με τον ισοσκελισμένο προϋπολογισμό που ρώτησε ο κύριος Βουδούρης. Εγώ θα δώσω μια διαφορετική απάντηση από αυτή που έλαβε από τον κύριο Δήμαρχο. Θα πω ότι εάν δεν είναι όλη η χρηματοδότηση εξασφαλισμένη, ο προϋπολογισμός γίνεται με το μέρος της χρηματοδότησης που έχει εξασφαλιστεί και εκκρεμεί να βρεθεί η επόμενη χρηματοδότηση. Επομένως, μπορεί κανονικότατα να φτιαχτεί ισοσκελισμένος προϋπολογισμός, ακόμα και αν δεν λάβουμε απόφαση σήμερα θετική για αυτό το δάνειο. Άρα, καλώ τους δημοτικούς συμβούλους να σεβαστούν την επόμενη δημοτική αρχή και ότι δεν μπορεί να ξεκινήσει με μια δεκαετή δέσμευση με ένα δάνειο που δεν έχει αποφασίσει ούτε καν τους όρους. Ευχαριστώ. Θέλω να πω ότι η νέα δημοτική αρχή ξέρει τι θα κάνει για το έργο αυτό. Το θέμα δεν είναι τα χρήματα. Το θέμα είναι η τραγωδία του ποσού, του μεγέθους. Γιατί να φορτωθούν οι πολίτες ένα τεράστιο έργο που δεν είναι και τόσο απαιτητό, 1,5 εκατομμύριο σχεδόν, για ένα θόλο, για μια πισίνα, που δεν θα κάνει ποτέ μια απόσβεση και δεν είναι και καθόλου χρηστικός αυτός ο θόλος. Δεν είναι τόσο καλός. Είναι τόσο ακριβώς όμως, που δεν ξέρω αν οι πολίτες ενθουσιαστούν να κάνουν μπάνιο κάτω από ένα θόλο σε μια 25 πισίνα, που είναι και γύρω-γύρω και δασικά κομμάτια μέσα στο ίδιο το κολυμβητήριο, μέσα στο δημοτικό χώρο. Τέλος πάντων, ο κύριος Δήμαρχος φορτώνει τους πολίτες με 1,5 εκατομμύριο για ένα έργο, όπως λέει, φαντασμαγορικό. Αυτό το σκέφτεται μόνο εκείνος. Αυτά τα εφιολογήματα ότι φορτώνει ο Δήμαρχος τους πολίτες δανειακές υποχρεώσεις, έτσι, να τα αφήσετε, γιατί σας λέω κάτι και θα με θυμηθείτε, ότι το επόμενο διάστημα, και θα σας το θυμίσω, θα πάρετε δάνειο σαν δημοτική αρχή για να μπορέσετε να ισοσκελίσετε προϋπολογισμούς. Από ό,τι κατάλαβα στην ενημέρωση που μας έκανε ο Δήμαρχος την προηγούμενη εβδομάδα, δεν έχει γίνει κάποια μελέτη που να λέει ότι
Ναι, κάνοντας αυτή την επένδυση εξασφαλίζουμε ότι όντως τα έσοδα του κολυμβητηρίου, γιατί το έθιξε αυτό ο κύριος Δήμαρχος την προηγούμενη εβδομάδα, θα αυξηθούν. Για να ξεκινήσω από την τοποθέτηση του κυρίου Βασιλόπουλου, με συγχωρείς Αντρέα, και της κυρίας Παπαδοπούλου, είναι τρία διαφορετικά πράγματα. Είναι το έργο αυτό καθεαυτό, το οποίο δεν αντιμετωπίζεται με εμπορικά κριτήρια. Είναι λοιπόν μια επένδυση υποδομής. Δεν είναι ανταποδοτικό ότι έρχεται ο Βασιλόπουλος Δήμαρχος και λέει: θέλω να το κάνω με 1% και θα τα βγάλω αυτά στις 4 χρόνια. Η έγκριση των όρων δανείου, θα έρθω μετά σε αυτό που λέει ο Βασιλόπουλος, θα μπορούσε να επαναδιαπραγματευτεί, αφού τα ακούω, δεν σημαίνει εκταμείευση ποσού. Είναι δικαίωμα της Νέας Δημοτικής Αρχής να πει όχι μόνο για αυτό το έργο και για πολλά άλλα έργα, ότι εγώ δεν συμφωνώ και δεν θα τα κάνω. Αρκεί να δικαιολογήσει βεβαίως γιατί δεν τα κάνει. Και δεύτερον, από πού θα εξασφαλίσει τους πόρους σε όσες συμβάσεις έχουν τα κάποια έργα που θα προκύψουν κάποιες ρήτρες. Αυτές οι ρήτρες, να ξέρετε, δεν θα φορτωθούν εύκολα στις πλάτες των δημοτών για καπρίτσια. Έτσι, θα πρέπει να είναι αποδεδειγμένα γιατί δεν πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα για να το φορτωθώ εγώ, ο πολίτης. Διότι αν δεν πιστώ ότι αυτό δεν πρέπει να γίνει γιατί είναι ακριβό, γιατί, να ξέρετε ότι υπάρχει μια κίνηση πολιτών Ραφίνας η οποία θα κινηθεί και θα διεκδικήσει όλες αυτές που για κάποιο καπρίτσιο θα μετακινηθούν στις πλάτες τους. Μιλάω για τις ρήτρες. Λοιπόν, είναι καιρός ακόμη. Το απόψινό συμβούλιο ήταν ένα πρόπλασμα έτσι, του τι θα συμβεί. Να αλλάξουμε όλοι και να πάμε σε μια άλλη εποχή. Η άλλη εποχή λέει καινούρια δημοτική αρχή, αλλά σταματήστε την ηρωνία και το καπρίτσιο. Το καπρίτσιο δεν θα περάσει. Σας το λέω και το υπογράφω. Εγώ θα παρακολουθώ απ' έξω, όπως και όλοι οι πολίτες, και μην φανταστείτε ότι θα καθίσουμε κάποιοι να μην μιλάμε και να λέμε στους 5 χρόνια και θα υπάρξει άλλη πενταετία. Δεν υπάρχουν χαμένες πενταετίες για τις πόλεις. Ο λαός και οι πολίτες θα διεκδικήσουν αυτό που τους ανήκει. Δευτερολογία. Έχετε ένα λεπτό. Το ξέρω. Λοιπόν, να ξεκινήσω καταρχάς από τον κύριο Βουδούρη ότι δεν μπορεί να ξεκινήσουμε μια νέα δημοτική περίοδο πάνω σε απειλές. Ασφαλώς ελέγχεται η κάθε δημοτική αρχή, είναι υποχρέωση της αντιπολίτευσης να το κάνει, αλλά δεν μπορώ να δεχθώ ότι ξεκινάμε με τις απειλές. Δεν υπήρξε καμία πρόταση για μαϊμού προϋπολογισμό, όπως υπόθηκε 2 φορές. Δεν ακούγεται ο κύριος Βουδούρης, αλλά ευτυχώς γιατί μιλάω εγώ τώρα. Μετά. Δεν υπήρξε καμία πρόταση για μαϊμού προϋπολογισμό. Αυτό που είπα εγώ είναι ότι ο προϋπολογισμός μπορεί να είναι ισοσκελισμένος κανονικότατα και να εγγραφεί στο 2024 μόνο το ποσό που έχουμε εξασφαλίσει ως χρηματοδότηση. Αυτό επιτρέπεται και μπορεί να γίνει χωρίς να δημιουργεί κανένα πρόβλημα στον προϋπολογισμό. Δεν μίλησα για μαϊμού λοιπόν, δεν μίλησα για τίποτα από αυτά που υπόθηκαν. Να πω επίσης ότι προφανώς καμία από τις ενέργειες μιας δημοτικής αρχής δεν αποσκοπεί στο κέρδος, αλλά στην παροχή προς τους πολίτες, στη βελτίωση των συνθηκών ζωής, παρά μόνο αυτά που εγώ ονομάζω αναπτυξιακά έργα. Και αυτά, για παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι ένα πάρκινγκ στο κέντρο της πόλης που θα πληρώνουν οι τουρίστες και θα αφήνει έσοδα. Θα μπορούσε να είναι ο πολυχώρος που λέγαμε στη Μέβα, εκεί που θα γίνει η Μέβα στην Ινοβιομηχανία, που θα έρχονται από όλη τη βορειοανατολική Αττική και θα έχουμε έσοδα. Τέτοιου τύπου έργα λοιπόν αφήνουν έσοδα και μπαίνουν σε μια άλλη κατηγορία και σε μια άλλη τροχιά ο Δήμος όταν τα έχει. Κλείνοντας, να πω ότι αναφέρθηκα πολύ συγκεκριμένα και πολύ προσεκτικά, χωρίς να προσβάλλω τη δημοτική αρχή που υπάρχει τώρα, και είπα ότι ο μόνος λόγος να μην το ψηφίσουμε είναι ότι αφενός δεν χρειάζεται, το είπα πριν, αφετέρου ότι δεσμεύεται η επόμενη δημοτική αρχή με όρους δανείου που θα μπορούσαν να είναι διαφορετικοί. Να πάρει διαφορετικό ύψος δανείου αν αποφασίσει να κάνει χαμηλότερου προϋπολογισμού έργο, να πάρει μικρότερης διάρκειας δάνειο
ή στο κάτω-κάτω να διαπραγματευτεί με άλλους όρους, με άλλες τράπεζες. Για μένα λοιπόν, αφού ξεκινάει το πρώτο 20ήμερο ο εργολάβος, αν ξεκινήσει να εκτελεί το έργο, μπορούμε να πάρουμε την απόφαση για το δάνειο όντως με το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο της επόμενης δημοτικής περίοδου. Σας ευχαριστώ και καλώ τους Δημοτικούς Συμβούλους να κάνουν αυτό.